παράξενος άνθρωπος που είσαι, να ουρλιάζεις μέσα στη νύχτα. Όμως έφτασε η ώρα να αποχαιρετήσεις. Πάρτε τον! Ρομπέν! Δεν μας τρομάζουν έτσι, παιδιά. Καημένε, Ρομπέν. Πάμε! Πυρ! Συνεχίστε να ψάχνετε, αν ζει θα το βρούμε. Ε, τι είναι αυτό με στο ποτάμι? Ένα παλιό κούτσουρο είναι μόνο. Τους χάσαμε. Τι να γίνει. Και έτσι, μετά από ένα μακρύ και κουραστικό κολύμπι, ο Ρομπέν, ο Γουίλ και ο Λίτλ Τζον κατάφεραν να ξεφύγουν από τους άντρες του παρόνου Άλκουιν. Και όλα αυτά χάρη σε ένα τέχνασμα του Μαξ, ο οποίος δεν άφησε κανένα να το ξεχάσει αυτό. Είδατε, παιδιά, που δεν μπορείτε να κάνετε χωρίς εμένα, ε! Χωρίς αυτό το σακουλάκι με τα κόλπα θα είσαστε ακόμα στο βυθό του ποταμού. Ε, τελικά είμαι πολύ έξυπνος. Ε, είπα, είμαι και πολύ έξυπνος. Τρομερή σκέψη μου, έτσι. Γιατί αν εγώ δεν σκεφτόμουν αυτό το κόλπο, τώρα θα είσαστε μέσα... Σώπα εσύ, γιατί θα κινδυνεύσεις πάλι αν δεν πάψεις. Άφησε τον Λίτλ Τζον. Έχει δίκιο. Τα πήγε πολύ καλά. Ναι, πως. Εμείς ξεφύγαμε, αλλά έχουμε ακόμα τη Μάριον και τη Γουίνιφρετ. Αποτύχαμε. Σαχλαμάρες. Αυτό ήταν απλώς εξάσκηση. Την άλλη φορά θα πετύχουμε, έτσι, Ρομπέν. Έτσι, Λίτλ Τζον. Θα τη σώσουμε. Ό,τι και να γίνει, θα τη σώσουμε. Ευχαριστώ, κύριε. Ε, κύριε, θα μου δώσετε και εμένα λίγα που πεινάω. Άρα, Γιώκα. Ευχαριστώ πολύ. Πολύ κόσμο έχει σήμερα το χωριό σας εδώ. Μοιάζει σαν να γίνεται πανηγύρι. Είναι καμιά τοπική γιορτή? Α, δύο ζευγάρια παντρεύονται. Α, ώστε έτσι, γάμος. Πάντα μου αρέσουν οι όμορφοι γάμοι. Ε, αυτοί ήταν οι που έρχονται από το δρόμο. Ω, δεν μοιάζουν και πολύ χαρούμενοι. Τέλος πάντων, έτσι θα είναι οι γάμοι. Είμαστε τυχεροί που γίνεται γάμος. Θα αναμειχτούμε με τον κόσμο, συμφωνείς? Ω, είναι πανέμορφοι. Έχετε σκεφτεί για το μέλλον σας, παιδιά, αν θα παντρευτείτε ή όχι, ε? Εγώ, ναι, θα παντρευτώ τη γυναίκα που έκλεψε την καρδιά μου, θα παντρευτώ τη Μάριον. Πώς? Μιλάω σοβαρά, τη σκέφτομαι συνέχεια. Τώρα ξέρω τι πάει να πει να είσαι ερωτευμένος. Ναι, είμαι ερωτευμένος. Ρομπέν, είσαι καλά? Μπουμπούνα, κανείς δεν μπορεί να παντρευτεί καμιά τους όσο είναι κλεισμένος μέσα στο κάστρο. Είναι απλό, θα κάνουμε ό,τι και πριν. Κατευθείαν πάνω στα τείχη του κάστρου. Δεν θα μας περιμένουν, θα έχουμε γίνει καπνός πρωτού συνέλθουν από το χτύπημα, εντάξει? Ο Βαρόνος είναι πολύ πονηρός, μην το ξεχνάς. Θα έχει τα μάτια του 14, ειδικά μετά από ό,τι έγινε χθες στο κάστρο. Εμείς είμαστε πιο πονηροί. Θα τα καταφέρουμε, Ρομπέν, θα δεις. Καλύτερα όμως να προσέχουμε. Πρέπει να βρούμε τρόπο να περάσουμε από τους φρουρούς. Μαξ, είσαι καλά? Τι είναι, τι σκέφτεσαι? Δεν θα ξεχάσω την πρώτη στιγμή που την είδα. Ήταν γραφτό. Ο ήλιος χάριζε τις ακτίνες του σε μια λαμπρή ανοιξιάτικη ημέρα στο δάσος. Μαξ! Τι γίνεται εδώ πέρα, παιδιά, τι τρέχει? Ο Μαξ παραμιλάει, μάλλον. Μην ανησυχείτε, παρακάθισε στον ήλιο και τα μυαλά του τηγανιστήκανε, νομίζω. Όπως σας είπα και πριν, ήταν γραφτό μου να τη συναντήσω. Θυμάμαι την άμαξά της που διέσχισε το δρόμο. Είχε γύρω τις παντού φρουρούς, αλλά δεν με φόβιζε αυτό. Τους περίμενα στη μέση του δρόμου. Εντάξει, παιδιά, μέχρι εδώ πάει. Τέλος. Φύγε από εκεί, αλλιώς θα σε πατήσουμε, μικρέ. Με λένε Μαξ και είμαι ολιστής και κάνω εγώ κουμάντο στο δάσος του Σέρβουτ. Και τώρα, άμα αγαπάτε τις ζωές, θα σας δώσετε μου ό,τι πολυτιμότερο έχετε και φύγετε. Εσύ ληστής, εσύ ακόμα παιδάκι, μιξιάρικο. Οι πολεμιστές μου θα σας
ξαλαφρώσουν από το χρυσάφι σας, κύριοι. Μην τρέπεστε. Τι θόρυβος είναι αυτός, γιατί σταματήσαμε, τι συμβαίνει? Ελάτε πίσω, φοβιτσιάριδες. Θα υποθυμούσε έτσι. Ε, τι είναι αυτό, για δες. Α, ένα σταυρός. Αυτός ο σταυρός είναι ολόχρυσος. Άρα για να υπάρχουν κι άλλοι, λες να είναι πριγκίπισσα. Πριγκίπισσα. Ναι, έτσι τη βλέπω εγώ. Όταν γύρισα στον καταβλισμό, κρύφτηκα από τους άλλους. Επί ώρες γυάλιζα το σταυρό της Μάριον. Και τότε συνειδητοποίησα ότι την αγαπώ. Και κι αν ήμουν παράνομος, ήξερα καλά ότι κάποτε θα παντρευόμουν τη Λέδη Μάριον. Ε, ναι, θα την παντρευόμουν. Ωραία μου, Μάριον. Δεν θα σε ξεχάσω ποτέ, γλυκιά μου πριγκίπισσα. Η αγάπη μας ήταν ένα συμβί, ήταν γραμμένο στα αστέρια. Γραμμένο στα αστέρια, μα τι λέει αυτός. Κούτε. Ρομπέν. Τι σε πειράξε εσένα τώρα, ε? Αφήστε με. Ωστε, Ρομπέν, την πάτησες κι εσύ έτσι. Μαξ, μα τι είναι αυτά που λες. Έχει δίκιο, κάνεις σαν ερωτευμένο αγριοκάτσικο. Είμαι μια χαρά, σας λέω. Αν την αγαπάς κι εσύ, Ρομπέν, το δίκιο είναι να μου το πεις, ε. Ρομπέν είναι ερωτευμένος. Δεν είμαι, όχι. Ε. Τουλάχιστον δεν νομίζω. Θυμάμαι πως ένιωσε όταν αναγκάστηκα να αποχαιρετήσω τη Μάριον στο δάσος του Σέρουτ. Ως εδώ, Ρομπέν. Από εδώ και πέρα θα προχωρήσω μόνη μου. Ε? Μα, τι εννοείς? Ο βαρόνος Άλβιν θέλει να σε σκοτώσει, Ρομπέν. Θα είναι επικίνδυνο να έρθεις μαζί μου. Θα τα καταφέρω. Μόνη μου. Δεν μπορώ να σε αφήσω. Θα με εντάξει, Ρομπέν. Το κάστρο της οικογένειάς μου δεν είναι μακριά από εδώ. Δεν θέλω να σε πιάσουν οι άνδρες του βαρόνου. Καλά τότε, αφού το θέλεις τόσο πολύ, Μάριον. Σε ευχαριστώ πολύ που μου έσωσες τη ζωή, Ρομπέν. Εσένα, γλυκό μου πλασματάκι, σε λατρεύω πολύ. Τώρα, τι όνομα να σου δώσω? Για να δω. Είναι χαριτωμένος και τριχωτός. Το βρήκα. Τα μητερά σου δοντάκια μου δώσαν μια ιδέα. Θα σε λέω Φάγκ. Φάγκ. Ναι, γιατί όχι, πολύ καλό όνομα. Από εδώ και πέρα θα σε φωνάζουμε Φάγκ. Θέλεις? Άκου, Μάριον, να ξέρεις πως το κάστρο που μένεις θα είναι το πρώτο μέρος στο οποίο θα ψάξουν οι άνδρες του βαρόνου για να σε βρουν. Ναι, μάλλον έχεις δίκιο. Δεν θέλω να ξαναπάω στο κάστρο του Νότιγχαμ, αλλά κατάγομαι από τη γενιά του Λάγκαστερ. Είναι ισχυροί και ευγενείς, θα με προσέξουν ιδιαίτερα. Α, δεν είχα ιδέα ότι καταγόσουν από μια τέτοια οικογένεια, Μάριον. Μην ανησυχείς για μένα, Ρομπέν. Θα μου λείψεις. Και εσύ θα μου λείψεις, Μάριον. Αντίο, Ρομπέν. Αντίο. Αντίο, Μάριον. Αντίο, Μάριον. Αντίο. Ήταν η πρώτη φορά που αποχαιρέτησα τη Μάριον. Αν ήξερα ότι θα κατέληγε στα χέρια του βαρόνου Άλγουιν, δεν θα την άφηνα να φύγει από κοντά μου ποτέ. Τι έγινε, Μαξ, πού πήγε? Εδώ. Μαξ, μη χαζεύεις. Μα τι έγινε, δεν φαίνεσαι και τόσο καλά. Ας σου αρέσει, Μάριον, εγώ θα παραμείνω εδώ. Αγαπημένοι μου φίλοι του δάσους του Σέρουτ, σας γράφω αυτό το γράμμα από τις φυλακές του κάστρου του Νότιγχαμ. Πρέπει να σας πω τα δυσάρεστα νέα. Όταν ο Ρομπέν ήρθε... Όταν ο Ρομπέν ήρθε να με σώσει, ήταν... Ο Ρομπέν... Ο Ρομπέν... Δεν είχα ποτέ την ευκαιρία...
ευκαιρία να σε ευχαριστήσω αληθινά που μου έσωσε τη ζωή. Που κινδύνεψες για χάρη μου τόσο. Άλλωστε δεν ήταν η πρώτη φορά. Ξανακούσω άραγε εκείνη την ωραία μουσική που έπαιζες όταν καθίσαμε μαζί στο δάσος του Sherwood. Θα το θυμάμαι σαν χθες. Σε βρήκα να κάθεσαι μόνος σου στο δάσος, παίζοντας το ομορφότερο τραγούδι που άκουσα ποτέ μου. Τι ωραία μελωδία. Σου ζήτησα να μου δείξεις πώς να παίζω κι εγώ. Τόσο ευτυχισμένη εκείνη την ημέρα μαζί σου. Όλα ήταν τόσο τέλεια. Μονάχα εσύ κι εγώ και τα δέντρα γύρω. Και εκείνη η υπέροχη μουσική. Δεν ήθελα να τελειώσει εκείνη η μέρα. Ήθελα να συνεχίσει για πάντα, για πάντα. Φύλαξε καλά αυτό το γράμμα και πήγαινε τόσο στους φίλους μου στο δάσος του Sherwood όσο πιο γρήγορα μπορείς. Πέτα, πουλάκι, πέτα όσο πιο γρήγορα μπορείς. Αντίο για πάντα, φίλοι μου. Δεν θα αργήσει να έρθει η στιγμή που θα είμαστε για πάντα μαζί, Ρομπέν. Τι είναι αυτό? Ώστε το φυλακισμένο μας πουλάκι κάτι ετοιμάζει. Αλλά τι? Αντίο, Κίλμπερτ. Με βαριά καρδιά επιτηρώ τη λέτη Μάριον. Πρέπει όμως να την προσέχω. Απέκτησε και θαυμαστές ο Μαξ. Ναι. Ο Ρομπέν ταξιδεύει στα σύννεφα, κοίταξε τον. Α, άστο σε μένα, θα στο κάνω να συνέλθει. Τι τρέχει? Δεν παλάβωσες, έτσι δεν είναι? Όχι, να, εγώ... Ξέρω τι είναι. Είναι η Μάριον, έτσι, Ρομπέν? Ο Ρομπέν, χρυσέ μου, μπουμπούνα. Για ξαναπες το αυτό. Μπουμπούνα. Δεν σταματήστε, παιδιά. Παράτα με. Όχι. Φωνάζεται. Κοίταχτε εκεί πέρα. Για σταθείτε. Είναι οι άνδρες του παρόνου Alvin. Τι γυρεύουν εδώ? Λέτε να ψάχνουν εμάς, παιδιά? Σίγουρα. Όχι, είστε ασφαλείς για την ώρα. Ψάχνουν για τις νύφες. Έτσι κάνουν. Ποιες νύφες? Αύριο ο επίσκοπος Χάρφορτ, εκπρόσωπος της εκκλησίας του Νότιχαμ, θα γίνει νονός, λέει, μιας γαλαζοαίματης κοπέλας. Και εμείς πρέπει να στείλουμε 4 κοπέλες του χωριού για να γίνουν υπηρέτριες αυτής της γαλαζοαίματης. Και τι σχέση μπορεί να έχουν οι νύφες με όλα αυτά?
Αυτά τα κορίτσια ξέρουν πως δεν θα ξαναγυρίσουν πίσω στο χωριό ποτέ. Δεν θα ξαναδούν τους αγαπημένους τους ποτέ πια. Γι' αυτό αποφάσισα να παντρευτούν. Γιατί όσο μακριά και να είναι, θα τις κρατά ενωμένες ο ιερός θεσμός του γάμου που μόνο ο Θεός μπορεί να σπάσει. Δεν θα ξαναδούμε ποτέ τα κορίτσια μας. Ποτέ. Μην κλαίτε, έχουμε γάμο, θα πρέπει να το γιορτάσουμε. Πρέπει να σταματήσουμε αμέσως το Χάρφορντ. Ε, Ρομπέν! Πρέπει να το δίνουμε γρήγορα από εδώ. Ελάτε, πριν μας δουν, ελάτε! Μπορούμε να κρυφτούμε σε εκείνο το δρόμο, πάμε. Σωστά. Ήρθαμε για να δεχτούμε την προσφορά σας των τεσσάρων κοριτσιών του χωριού που θα έχουν την τιμή να υπηρετήσουν την καινούργια ψυχοκόρη του επισκόπου Χάρφορντ, Μάριον του Λάγκαστερ. Πού είναι λοιπόν, φέρτε τις εδώ. Μάριον, η ψυχοκόρη του επισκόπου Χάρφορντ, είπε. Της δικής μου Μάριον. Μίλα πιο σιγά, βλάκα. Όχι, καλή μου, όχι, δεν θα αφήσω να σε πάρω, δεν πρόκειται. Χωρίστε τους. Πρέπει να πάω, αγάπη μου, πρέπει. Μόνο έτσι θα σωθεί το χωριό. Όχι. Αντίο, καλέ μου. Παίρνουν τις γυναίκες παρά τη θέλησή τους, όπως και την Μάριον. Προσπάθησα, αλλά δεν μπόρεσε να τη σώσω. Είμαι η Μάριον του Λάγκαστερ και ήρθα σύμφωνα με τις διαταγές του βαρόνου. Εμένα θέλει, κανέναν άλλο. Άμα υπολογίζετε τη ζωή σας, θα αφήσετε τα όπλα και θα με οδηγήσετε σε αυτόν. Όχι, Μάριον, ας εγώ να χειριστώ το θέμα. Όχι, Ρομπέν, δεν θέλουν εσένα, αλλά εμένα. Μόνο έτσι θα ελευθερωθεί η Winifred. Δεν πρόκειται να σ' αφήσω να πας. Όχι, μη με εμποδίσεις, καλέ μου. Το έχω πάρει απόφαση. Κι εγώ το ίδιο. Δεν πρόκειται να σε παραδώσω έτσι χωρίς να αγωνιστώ, Μάριον. Όχι, Ρομπέν. Δεν θα επιτρέψω να θέσεις τη ζωή σου και σε άλλους κινδύνους εξαιτίας μου. Όχι. Όχι, σε παρακαλώ. Άμα θέλουν να σε πάρουν, θα πρέπει να περάσουν από πάνω μου. Αχ! Πετάξτε τα όπλα σας. Δεν θα αφήσω να έχετε κι άλλο αίμα εξαιτίας μου. Είμαι κόρη των Λάγκαστερ και θα κάνετε ό,τι σας διατάζω. Είναι καθήκον σας να με πάτε στο βαρόνο Άλβιν. Αν δεν θέλετε να χάσετε τα κεφάλια σας, κάντε το αμέσως. Μάριον, μη φεύγεις. Ρομπέν, δεν θα ξεχάσω τι έκανες για μένα. Οι στιγμές που περάσαμε μαζί ήταν οι πιο χαρούμενες της ζωής μου. Μακάρι να μην τέλειωναν. Να με θυμάσαι, Ρομπέν. Δεν θα σε ξεχάσω ποτέ. Να ξαναγίνει. Πρέπει να το εμποδίσω. Ε, Ρομπέν, πού πας? Εμπρός! Πάνω τους! Έρχομαι, Ρομπέν! Άσε και για μένα μερικούς! Ελάτε, πάμε να διώξουμε αυτά τα παταρέλια! Αγάπη μου! Παιδιά, πάμε. Σίγουρα θα φέρουν ενισχύσεις τώρα που ξέρουν ότι είμαστε όλοι μας εδώ, Ρομπέν. Δεν μπορούσα να κάσω έτσι με σταυρωμένα χέρια. Δεν σας θέλουμε πια εδώ. Να μας θέλετε. Αυτό είναι το ευχαριστώ σας για όλα γέρο. Θα ήμασταν όλοι πολύ καλύτερα αν δεν είχατε επέμβει εσείς. Τώρα ο βαρόνος Άλβιν θα ξεσπάσει πάνω μας. Ε, και αμυνθείτε. Τι να σας πω, δεν καταλαβαίνετε. Ωραία. Δεν μπορούμε να πλησιάσουμε στο κάστρο και ο βαρόνος ξέρει που βρισκόμαστε. Κατά τα άλλα είναι μια υπέροχη μέρα, δεν συμφωνείτε, ε? Τι να κάνουμε, δεν μπορούμε να μείνουμε άλλο εδώ. Ναι, παιδιά. Το βρήκα. Έχω μια καλή ιδέα, θα δείτε, το βρήκα. Τι ιδέα? Θα παντρευτώ την κούκλα στο σπιτάκι. Τι
Τι έκανε, λέει. Θα την παντρευτώ. Θα αφήσω τη Μάριο σε σένα, εντάξει. Άλλωστε γιατί υπάρχουν οι φίλοι, μάλλον. Ευχαριστώ, φίλε. Σου την έσκασα. Έλα, αστειευόμουν. Δεν το έλεγα σοβαρά. Αλλά έχω πράγματι μια καλή ιδέα. Κοίτα, μην είναι πάλι κανένα αστείο, Κατάλαβες? Κατάλαβα, άφησε με. Ακούστε με τώρα. Τι? Πώς, δεν είναι καλή ιδέα. Καλή ιδέα, παλιό κεφάλα. Θα σου δείξω εγώ τώρα. Τώρα θα δεις. Για τον αρχηγέ. Μην τρέχεις, στάσου να τις φας. Στάσου. Έλα.